100 μέλη αντιεξουσιαστικών οργανώσεων επιτέθηκαν στα κεντρικά γραφεία της οργάνωσης Χρυσή Αυγή στη Θεσσαλονίκη, κρατώντας ρόπαλα, πέτρες και βόμβες Μολότοφ. Αφού έσπασαν την κεντρική πόρτα της εισόδου, ανέβηκαν στον 6ο όροφο, όπου εισέβαλαν στα γραφεία της οργάνωσης, προκαλώντας καταστροφές. Όλα ξεκίνησαν περίπου στη 1 το μεσημέρι, όταν τα γραφεία της οργάνωσης Χρυσή Αυγή ήταν κλειστά και οι αναρχικοί είχαν την ευκαιρία να εισβάλλουν στο χώρο άφοβα. Μαζεύτηκε μια ομάδα εδώ από αυτά τα άτομα, με κράνος, με τέτοια, φορούσαν με κράνη και κουκούλες τέλος πάντων, και φωνάζανε κάποια συνθήματα. Ρίξανε και αυτά τα φρέι βολάν. Ομάδα περίπου 100 ατόμων έσπασε την πόρτα των γραφείων της Χρυσής Αυγής, μπήκε στο εσωτερικό και προκάλεσε ζημιές. Πρέπει να ήταν γύρω στα 50 άτομα, μπορεί και παραπάνω, αρκετά άτομα ήταν. Τα συνθήματα που φωνάζανε ήταν κάτι με έρχονται οι κρεμάλες φασίστες, κάτι τέτοιο φωνάζανε. Στο σημείο έσπευσαν δυνάμεις των ΜΑΤ, που απόθεσαν την ομάδα των νεαρών. Οι ιδιοκτήτες των καταστημάτων δεν θέλησαν να κάνουν δηλώσεις. Σκατά στο κράτος σας και τον πολιτισμό σας, τα μόλα τα πιστεύω σας και τον εθνικισμό σας. Εθνικά κουφάλες, έρχονται κρεμάλες. Εθνικά κουφάλες, έρχονται κρεμάλες. Μετά τους Ολυμπιακούς παιδάκια με πιπίλα, ακόμα και με σύλλικες βρωμάνε εθνικήλα. Την Ελλάδα σας και την Ακροπόλη σας, πόσο θέλω στρατό καβλή να κάψω τη στόλη σας. Εθνικά κουφάλες, έρχονται κρεμάλες. Εθνικά κουφάλες, έρχονται κρεμάλες. Μετά τους Ολυμπιακούς παιδάκια με πιπίλα, ακόμα και με σύλλικες βρωμάνε εθνικήλα. Εθνικά κουφάλες, έρχονται κρεμάλες. Εθνικά κουφάλες, έρχονται κρεμάλες.